φως δεσποτάνες άφες, συγχώρεσον τις αμαρτίες, τις αδημίες, τα πλημμυρήματα, τα έκρουση και τα εκούσια, τα γνώση, τα ενευνία, τα εμπερεβάσεις και παραγγελόμενα των Χριστούτων, τους αθώων, ευλαβρών προσκυνητών του Παναγίου και του Λόγου Τάφου, σαν τους αγνοφρούντες και των πρόσφων εκκούντες, σε την αγορά που αγγίδισαν, και λόγω των έργων τραγικών στην αγνία, και λόγω νερός και δεκάτησαν, ή υποκατώραν ιεραίος εγένετος, είτε το ειδήνο δεν του βέβαισον, ή λόγω επίκτησαν, με αυτούς τους εδώσουν τους ευρύτους πόλεις, τους πλούς, λόγω την ευδόξο, συγκρόν αυτής και των άνθρωπον και των όρκων και των Άγιων σου έδω. Έδωσε το κράτο δε Κύριε, και πάουξε μόνο μας συνεθόητος, υπέρ των Χριστούτων, και πάρε τις πολιέλες των τούτων των άπαντα. Απόραξον αυτούς τους Νικολάσους. Συγχωρείς δέσποτα, όσα λύσει την γης, έστετε με τον ουρανό. Και όσα λύσει την γης, έστετε με τον ουρανό. Ο Σιμός Αναμάρκος, ο Δόξος Πέμπτος, ο Μάρκος Πετρή, ο Αγία και εδώ, ο οποίος πέμπα τη γη και έχεις ώρας του αιώνα. Αμήν.
ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιρούσιων, δώσει ημίν σήμερον, και άφεση ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τις οφειλέτες ημών, εμείς εις ενέργης ημάς εις περασμόν, αλλά μη σε ημάς